λιμάνι που μας καλεί να ξεφύγουμε από τους καθημερινούς μας εαυτούς και να απογειωθούμε. Η διαμονή σε ενοικιαζόμενα δωμάτια ή καλύτερα σε οικογενειακά ξενοδοχεία προσφέρουν απέρριτη πολυτέλεια, μοναδική θέα και οι λογικές τιμές καταρρίπτουν το μύθο πως ό,τι είναι ωραίο είναι και ακριβό. Και η παραλία απογειώνει τη διάθεση γεμάτη υποσχέσεις. Από τον Ιδρύ, ferry boat πραγματοποιούν ημερήσιες διαδρομές στην Κεφαλονιά και Ιθάκη, ενώ καραβάκια μας ταξιδεύουν στα ονειρικά νησάκια που μόνο στη φαντασία μας πιστεύαμε ότι υπάρχει τόση ομορφιά. Μια ομορφιά που αποφασίσαμε να τη γνωρίσουμε μαζί από κοντά, με συνεπιβάτη και οδηγό τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Ενοικιαζόμενων Δωματίων Λευκάδας, Σπύρο Γαζή. Ο μύθος, ο θρύλος Αριστοτέλης Ωνάσης, αφού γύρισε όλη την υδρόγειο ψάχνοντας να βρει τον επίγειο παράδεισό του, ήρθε στη Λευκάδα και βρήκε το πανέμορφο νησάκι Σκορπιός. Χαράζουμε τα αρχικά μας στον αφρό από το κύμα για το επόμενο καλοκαίρι. Αφινόμαστε στις εικόνες που θυμίζουν καρποστάλ, που μοιάζουν με παιδική ζωγραφιά. Αφού ανεφοδιαστούμε μέσα στη θάλασσα, ξεκινάμε για τη Μαδουρή, τον Καστό, τον Κάλαμο, Σπάρτη, το Μεγανήσι και το Σκορπιό. Ένα θαλασσινό ταξίδι αρχίζει για καινούρια χρώματα και παραμύθια. Κάλαμος. Ο Κάλαμος είναι ένα κατάφυτο νησάκι. Χαρακτηριστικό του είναι το πυκνό πευκοδάσος που βρίσκεται στη βόρεια πλευρά του. Τα πανύψηλα πεύκα φτάνουν την ακροθαλασσιά και δημιουργούν ένα εξωτικό τοπίο. Καστός. Ο Καστός είναι ένα μακρόστενο νησάκι κατάφυτο από ελιές. Οι λιγοστοί του κάτοικοι ασχολούνται με την αλληλεία και τη γεωργία. Τα καλοκαίρια καθημερινά επισκέπτονται το νησί εκατοντάδες τουρίστες και απολαμβάνουν τη ζεστή φιλοξενία των κατοίκων. Ο Καστός συνδέεται με καΐκι με την ηπειρωτική Ελλάδα και συγκεκριμένα με το Μύκητα της Αιτωλακαρνανίας. Σκορπιός. Ο Σκορπιός είναι το διασημότερο ιδιόκτητο νησί της Ελλάδας. Ανήκει στην οικογένεια Ωνάση. Αγοράστηκε το 1963 από τον Αριστοτέλη Ωνάση, ο οποίος το μετέτρεψε σε ένα επίγειο παράδεισο. Δεντροφύτευσε απ' άκρη σ' άκρη το νησάκι με εξωτικά δέντρα και φυτά και έχτισε στο νησί του μια επιβλητική έπαυλη, στην οποία φιλοξένησε όλες τις διασημότητες της εποχής 1960-1970. Στο Σκορπιό παραθέρισαν μέλη της οικογένειας Κέννεντι, η Μαρία Κάλλας, η Γκρέτα Γκάρμπο, ο Τσόρτσιλ και άλλοι. Η αγάπη του Ωνάση για τη Λευκάδα και φυσικά για το Σκορπιό, το νησί που συνέβαλε στη φήμη του Ιόνιου νησιού. Κάθε χρόνο χιλιάδες τουρίστες καταφθάνουν στη Λευκάδα για να γνωρίσουν το νησί που λάτρεψε ο Έλληνας Μεγιστάνας και να δουν έστω από μακριά, αφού απαγορεύεται η αποβίβαση, το Σκορπιό, το μικρό νησάκι που φιλοξένησε τα πάθη της οικογένειας Ωνάση και όχι μόνο. Στο εκκλησάκι του Σκορπιού, ο Ωνάσης παντρεύτηκε την Τζάκη Κέννεντι. Εδώ έζησε πολλές όμορφες στιγμές, αλλά και τραγικές, όταν έχασε το μονάκριβο γιο του. Σε 2 παραλίες του Σκορπιού έχουν τη δυνατότητα οι επισκέπτες να κολυμπήσουν στα γαλαζοπράσινα νερά. Μαδουρή. Ακριβώς απέναντι από τον Ιδρύ και απόσταση ενός μόλις ναυτικού μιλίου βρίσκεται η Μαδουρή, το ιδιόκτητο νησάκι της οικογένειας Βαλαωρίτη. Στην είσοδο του νησιού δεσπόζει το επιβλητικό σπίτι στο οποίο έζησε ο μεγάλος ποιητής Αριστοτέλης Βαλαωρίτης. 3 χωριά μας περιμένουν στο Μεγανήσι και το κάθε ένα με τη δική του ομορφιά. Στο Σπαρτοχώρι, το Κατομέρι και το Βαθύ που είναι χτισμένο στο φυσικό λιμανάκι. Με σημαντική τουριστική υποδομή, ταβέρνες και έντονη νυχτερινή ζωή, το Μεγανήσι είναι ένας προορισμός που θα προσφέρει μαγευτικές διακοπές. Ο αφρός των κυμάτων, οι ηλιακτίδες, η διαδρομή Νηριείδων,
οι ήχοι από κοχύλια και αστερίες της φαντασίας μας και τα πριγκιπώνισσα χαράχτηκαν ανεξίτηλα στη μνήμη μας. Νύχτα πανσέλινη για μια αναμονή που δεν τελειώνει. Η απόλυτη ομορφιά στον πυρπολημένο ορίζοντα, που δεν μπορείς όμως να αγγίξεις. Μπορείς όμως να αφεθείς στην παράφορη νύχτα, στον Ιδρύ, με τις καλοκαιρινές αποκαλύψεις, τα γελαστά πρόσωπα, τους παραδοσιακούς χορούς, τις ντροπαλές κιθάρες. Δείπνο στην ακροθαλασσιά με πανσέλινο, με ρομαντική διάθεση που ανατρέπει η Παρασκευή της αστακομακαρονάδας στα άδυτα των γευστικών αποπλανήσεων. Οι μάγειροι με προϊόντα από τον κήπο ή την Τράτα συναγωνίζονται για να εχμαλωτίσουν τον ουρανίσκο με λευκαδίτικες γεύσεις που μεταμορφώνουν ένα συνηθισμένο δείπνο σε έργο τέχνης. Ο σημερινός κύκλος τελειώνει με μια απορία. Γιατί η Πανσέλινος στο νησί της Λευκάδας κυριεύει όλες τις πτυχές της καρδιάς? Ο Άγγελος Σικελιανός, που γεννήθηκε στη Λευκάδα το 1884, γράφει στο ποίημά του «Οδή στο Βαλαωρίτη», που το αφιερώνει στον Αριστοτέλη Βαλαωρίτη, που κι αυτός γεννήθηκε στη Λευκάδα το 1824. Και να, Αϊπέτρος, Δράγανο, Νιδρή, Σφακιώτες, όθε καλύβι και χωριό, μετόχοι και κελί, όλοι πιστοί του λόγου σου κινήσανε στρατιώτες για να χαρούν τη όψη σου τη νέα αναστολή. Τι κάποια μέρα στείλωσες στη μέση του στον ώμο κι είπες «Λευκάδα, ολάκερη στα στήθια μου χτυπάς, δειλία δεν θα έχεις μέσα σου, δεν θα έχεις έγνοια ή τρόμο, με την καρδιά που σου θρέψα θα μάθεις να αγαπάς». Η Λευκάδα αντιστάθηκε στη φθορά ιδεών και δημιουργεί στις τέχνες, διατηρεί τις παραδόσεις και αναζωογονεί ιδέες, προσδοκίες, πιστεύω, ιδανικά. Από τα μουσεία της Λευκάδας είναι και το Λαογραφικό Μουσείο στην Καριά, που μπορεί οι εποχές να πέρασαν, οι μνήμες όμως δεν σβήνουν.
στηρίζουν την παράδοση και στο μοναδικό λευκαδίτικο κέντημα. Ένα κέντημα που αγαπήθηκε και συνεχίζει να συγκινεί και να γοητεύει. Μεγάλο αυλάκι, στενό, βλυχό, γέννη, κατοχώρη, φτερνό. Προορισμοί που όπως ο πόρος και ο μικρός γυαλός διατηρούν διάφανα τα αρώματα του καλοκαιριού και σε δροσερές πλατείες ή δαντελωτές ακτές προσφέρουν μεθυστικές απολαύσεις. Μία έκπληξη ευχάριστη είναι τα σίβοτα, που σμίγουν αρμονικά, κατάρτια, τραπεζάκια από ταβέρνες, διερχόμενες φωνές, μυρωδιές από καντίνα και θαλασσινά παιχνίδια. Αυτή η διαφοροποίηση κάθε τοποθεσίας είναι που νιώθεις ότι ζεις σε ονειρικά τοπία. Τοπία όμως που δεν τελειώνουν όσο κι αν τρέξεις, γιατί σε ακολουθούν σε ορεινά μονοπάτια, σε θαλασσινές διαδρομές και σε κυριεύουν, σε κατακλείζουν και εμείς απολαμβάνουμε τη μοναδική επίδραση του πιο όμορφου νησιού, του δικού μας κόσμου. Στην ανάπτυξη των περιοχών έχει εισβάλει αποφασιστικά η Ομοσπονδία Ενοικιαζόμενων Δωματίων Λευκάδας, γιατί όλα τα μέλη της Ομοσπονδίας διαμόρφωσαν καταλύματα που οι φιλοξενούμενοι ενδίδουν στην ομορφιά της απλότητας και δημιουργούν τις δικές τους ταξιδιωτικές εμπειρίες. Μια διάθεση ανανέωσης επικρατεί στη Λευκάδα και ίσως να την προκαλεί η αυτοτέλεια που προσφέρουν στον φιλοξενούμενο οι εξοπλισμένες με φροντίδα κουζίνες, τα σερβίτσια, οι βαμβακερές πετσέτες, ο κλιματισμός, η τηλεόραση, οι δημιουργικές παρεμβάσεις, το έντονο συναίσθημα ότι δεν είναι ο ανώνυμος επισκέπτης, αλλά ότι όλα ετοιμάστηκαν μόνο για σένα, με χαμόγελο, ευγένεια, σεβασμό και με φιλικές τιμές. Η Ομοσπονδία Ενοικιαζόμενων Δωματίων Λευκάδας είναι η ισχυρή δύναμη που πηγάζει από εκατοντάδες δυναμικούς επιχειρηματίες. Μια δύναμη που συμβάλλει στα μέγιστα στην ανάπτυξη και στην οικονομική σύνθεση της Λευκάδας, ενώ παράλληλα είναι η ιδανική επιλογή για παραμονή. Μια παραμονή 5 αισθήσεων. Η Λευκάδα είναι η μεγάλη δύναμη, η ενερχόμενη δύναμη στον τουρισμό. Μπήκε πράγματι στο χώρο τα τελευταία χρόνια, γι' αυτό και οι κατασκευές της, δωμάτια, διαμερίσματα, βίλες, είναι σχεδόν καινούριες. Μπορούν λοιπόν θαυμάσια να εξυπηρετηθούν οι επισκέπτες στον νομό, οι τουρίστες, και αν χρειαστεί μπορούν να ζητήσουν τη βοήθεια και τη συμπαράσταση της Ομοσπονδίας μας. Θεωρούμε ότι μπορεί καθένας να βρει αυτό που θέλει, αυτό που επιθυμεί. Έχουμε δωμάτια, διαμερίσματα δίπλα στο